Ρε δε το που μέσα μου είπε. Πλάκα Λάισμαν. UEFA μισού. UEFA. Δεν το γράφει. Champions League. Γράφει UEFA μας στο σακούνι όμως. Πρέπει να κάνει διαιτησίες. Πολλά σπουδασμένα. Πρέπει να κάνει διαιτησίες UEFA. Εντάξει ρε. Λύση. Έχεις να έρθει κοντά. Πάμε να πέσεις. Είχε πολύ που τις έμεινε εδώ παλάβα. Εδώ ο φοβερός Λάισμαν που είναι μέσα από το Έτσι έχεις το γήπεδο. τράβηνο μας, κλείστο ρε. Παιδιά, ο φοβερός Λάισμαν είναι μέσα από το γήπεδο.